Το εργαστήριο Ιολογίας του Τμήματος Ιατρικής του Πανεπιστημίου Κρήτης έχει την τύχη να είναι το μοναδικό τμήμα Ιολογίας πανεπιστημιακό σε όλες τις σχολές της Ελλάδος. Και αυτό έχει σαν συνέπεια να έχει αρκετές ιδιαιτερότητες, προσομοιάζει με τα διεθνή στάνταρτ όλων των εργαστηρίων Ιολογίας του εξωτερικού. Συν το γεγονός ότι η γεωγραφική θέση του εργαστηρίου και της σχολής στην Κρήτη πρέπει να εξυπηρετήσει τις ανάγκες του πληθυσμού της Κρήτης. Το εργαστήριο Ιολογίας του Πανεπιστημίου Κρήτης έχει δύο ρόλους. Ο πρώτος είναι αφενός να πραγματοποιήσει έρευνα και να προάγει την έρευνα και να φέρει νέα γνώση στην κεφαλαία αφενός. Και αφετέρου είναι να παρέχει κάποιες υπηρεσίες στον πληθυσμό του νησιού σε επίπεδο κλινικής διάγνωσης ή ογειονομιμός. Εξειδικευμένα διαγνωστικά τεστ που γίνονται στο εργαστήριο μας αφορούν όλο το εύρος των ερευνητοριών και άλλα ημιών όπως κουξάκι ιούς, ετηροϊούς, πατήτιδες, όλες τις εξετάσεις που βρίσκονται σε μοριακό επίπεδο πραγματοποιούνται στο δικό μας εργαστήριο. Σύντομα πρόκειται να δημοσιεύσουμε μια πολύ σημαντική μελέτη σε μια νέα ουσία η οποία φαίνεται να έχει δράσει κατά του ανθρώπινου κυταροπληκτικού και σύντομα ελπίζουμε να έχουμε μια πατέντα. Ο απότερος σκοπός της βασικής έρευνας είναι να αξιοποιήσουμε τις γνώσεις που προκύπτουν από τη βασική έρευνα και να έχουμε πάντα γνώμονα την ανάπτυξη κάποιου σκευάσματος ή κάποιου τρόπου προσέγγισης που να οδηγεί σε κάποια θεραπεία ή σε κάποια βελτίωση μιας θεραπευτικής, μιας διαγνωστικής μεθόδου. Και νομίζω ότι με τις δυνάμεις που διαθέτουμε και τη χρηματοδότηση που αυτή τη στιγμή υφίσταται και είναι καλύτερη, είμαστε σε ένα αρκετά καλό επίπεδο και γι' αυτό άλλωστε και όπως σας είπα προηγουμένως, οι διεθνή κέντρα ιολογίας διατηρούν ακόμα συνεργασία μαζί μας. Και επίσης υπάρχει και η κρίσιμη μάζα, δηλαδή υπάρχει ένα πολύ καλό σύνολο επιστημόνων σχετικών με το αντικείμενό μας, οπότε έχουμε τουλάχιστον κάποιους ανθρώπους να καταλαβαίνόμαστε μεταξύ μας και να μπορούμε να ανταλλάσσουμε απόψεις. Να καλούμε ξένους ομιλητές και να παίρνουμε ιδέες. Και νομίζω ότι λειτουργούμε σε πολύ καλό επίπεδο τα τρία αυτά αισθήματα. Βιολογικό, ιατρική και είτε. Και σε αυτό ευτυχώς έχουμε τους μεταπτυχιακούς φοιτητές, είτε σε επίπεδο μάστερ, είτε σε επίπεδο διδακτορικών ιατρικών, οι οποίοι συνεισφέρουν και αυτοί όσο μπορούν με την προσωπική τους εργασία. Το περιβάλλον είναι το ιδανικό στην Ελλάδα για όποιον θέλει να κάνει έρευνα για επιστήμες υγείας. Εδώ μπορεί να κάνει κανείς τη δουλειά του πολύ πιο συγκροτημένα, θα το έλεγα. Εν τούτης, αν δείτε τις χρηματοδοτήσεις που παίρνει το Πανεπιστήμιο και το δικό μας εργαστήριο πιο συγκεκριμένα, είναι πολύ ανταγωνιστικές και δεν έχουν να ζηλέψουν σε τίποτα με μεγάλα κέντρα. Η ιατρική ομάδα του ΤΕΗ λειτουργεί από το 1994. Η φιλοσοφία είναι να μην φεύγει κανένας από την ομάδα, επειδή δεν κάνει την ομάδα. Δηλαδή η ομάδα δεν διώχνει κανέναν. Στόχος της είναι, σε εισαγωγικά, το κοινωνικό θέατρο. Τουλάχιστον να καλύψουμε τις ανάγκες έκφρασης μέσα από το θέατρο. Δεν κάνουμε ένα θέατρο για το θέατρο. Δηλαδή το θέατρο είναι μέσο για να μπορέσει να μιλήσεις, να εκφραστείς και να εκφράσεις κάποιες ιδέες. Γιατί αν είναι να εκφραστώ μόνο καλλιτεχνικά, αλλά πρέπει να είναι μια καλλιτεχνική ομάδα λόγω. Η θεατρική ομάδα για μένα είναι η παρέα, είναι οι καλοί φίλοι. Η θεατρική ομάδα για μένα είναι το παιχνίδι, η δημιουργία. Η ομάδα πάνω απ' όλα, δεν είμαστε εδώ πέρα για τον εαυτό μας, είμαστε όλοι μαζί για όλους. Εμάς μας ενδιαφέρει να προσφέρετε προηγουμένως όλοι να γίνουν μια ομάδα. Δηλαδή να αισθανθεί ο ένας εμπιστοσύνη με τον άλλον, μπορεί να μην ήταν ποτέ παρέα στη ζωή τους, αλλά έχουν ένα κοινό σημείο αναφοράς. Αυτό είναι ο πρώτος στόχος. Δηλαδή ένας νέος φοιτητής με ένα παλιότερο φοιτητή να βρουν μια στέγη, αν θέλετε. Αντί να είναι στον υπολογιστή, αντί να είναι στο πουθενά, να ζήσουν λίγο δημιουργικά. Την ομάδα αυτή ασχολούμαι από πέρσι τον Νοέμβριο. Ο Πέτρος, που είναι ο συναδέλφος μας, γνωρίζει να δίνει. Το καλό που έχει ο Πέτρος είναι ότι καταφέρει να ξεχωρίζει ο καθένας τι μπορεί να δώσει εδώ πέρα και τι μπορεί να προσφέρει. Απλά πιστεύω ότι ο συναδέλφος έχει ένα μάτι που μπορεί να δίνει το κίνητρο στα παιδιά να προχωρήσουμε ένα βήμα πιο πέρα. Δουλεύουμε πάρα πολύ σώμα, μετατόπιση και κέντρο βάρους. Δουλεύουμε λόγο και περισσότερο απνοές. Και το βασικότερο δουλεύουμε πολύ και ο σχεδιασμός. Όταν διαπιστώσουμε ότι έχει η ομάδα θέση και ξεκαθαρίζονται ποιοι θέλουν πραγματικά να είναι σε αυτήν την ομάδα, ποιοι έχουν τον χρόνο για να ασχοληθούν. Είναι μια ομάδα με στέγη το ΤΕΗ, την αιγίδα του ΤΕΗ, αλλά ανοιχτή σε όλους. Πάντως είναι μια καλή αρχή για όποιον φοιτητή έρθει στην ομάδα.
εκτός από το δέσιμο που υπάρχει μεταξύ των παιδιών, είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία να έρθει σε επαφή με το θέατρο, να ανεβάσει στο τέλος κάτι, να παρουσιάσουμε κάτι και αυτό το απελευθερώνει πιστεύω και ψυχικά και σωματικά και θα έχετε και τα ευχάριστα συναισθήματα μιας παράστασης. Η πρώτη ομάδα που δούλεψα στο Ηράκλειο, όταν έκανε τη στάση μου τέλος πάντων, ήταν η ελευθερική ομάδα του ΤΕΙ, έτσι ξεκίνησε στο Ηράκλειο. Και όσο υπάρχει διάθεση και ζητούμενα τα παιδιά, δεν την παρατάω. Η ΦΟΚ ξεκίνησε από το Πανεπιστήμιο, όπου μια ομάδα φοιτητών προσπάθησε να μοιήσει άλλους φοιτητές και όχι μόνο στην ιστορία της φωτογραφίας και στις φωτογραφικές τεχνικές και έχει μια παρουσία αρκετών χρόνων στο Ηράκλειο. Πώς αλληλεπιδράμε την πόλη. Πολλά πράγματα, αλλά κυρίως τη διοργάνωση της τελευταίας εκθέσης της ομάδας με τίτλο «Έργα παντού». Κράτησε 1 μήνα και κάναμε πολλά events σε συνδυασμό φυσικά με την έκθεση που κάναμε σε 5 μαγαζιά. Η ΦΟΚ μέσω των δράσεών της και των εκθέσεων που κάνει, αλλά κυρίως μέσω των σεμιναρίων και μαθημάτων που κάνει, φέρνει όσους ασχολούνται με τη φωτογραφία πιο κοντά. Τι είναι για σένα ΦΟΚ? ΦΟΚ. Παρέα. Φωτογραφία. Ελευθερία έκφραση. Έμπνευση! Δεν ξέρω. Δημιουργικότητα. Καλή φάση. Ομάδα. Τα πάντα. ΦΟΚ είναι